οικισμός Γράγιζιάς, 1.500 περίπου κατοίκων. Πάνω από τον οικισμό, το φράγμα Μπραμιανών, με την Ξεσηγίστρα, η οποία εκβάλλει μέσα στο χωριό μέσω του ρέματος Διαβατών. Η Ξεσηγίστρα του φράγματος των Μπραμιανών. Αυτή εδώ είναι η έξοδος της Ξεσηγίστρας, 2.500 περίπου μέτρα από το χωριό. Αυτό είναι το ρέμα των Διαβατών, 500 μέτρα περίπου βρισκόμαστε από τη θάλασσα. Η γέφυρα έχει ύψος 2 μέτρα και δεν χωράει ούτε το νερό της βροχής και ξεσηγίζει κάνοντας το δρόμο που είναι πάνω της ποτάμι και πλημμυρίζει όλο το χωριό. Σκεφτείτε ότι σε αυτό το μέρος έρχεται και η Ξεσηγίστρα του φράγματος. Όλος ο δρόμος αυτός που έρχεται από το Σαράτζι Κάμπο γίνεται ποτάμι και περνάει πάνω από τη γέφυρα. Το νερό που φεύγει προς το ποτάμι είναι πολύ λίγο. Περνάει πάνω από τη γέφυρα και συνεχίζει με κατεύθυνση τον οικισμό του χωριού. Βλέπετε το σημείο ακριβώς που φεύγει το πολύ νερό και συνεχίζει το δρόμος μέχρι κάτω τον παιδικό σταθμό και είναι όλο ένα ποτάμι. Από εδώ πέρα, 100 μέτρα από τη θάλασσα, συνεχίζει το ρέμα Διαβατών και από αυτό εδώ το σημείο που στενεύει, το νερό ξεσηγίζει και φτάνει μέσα στα σπίτια μας. Και όσο προχωράμε προς τη θάλασσα, το ρέμα Διαβατών στενεύει ακόμη περισσότερο. Εδώ φαίνεται το τελείωμα του ρέματος Διαβατών. Είμαστε δίπλα στη θάλασσα. Και η γέφυρα που είναι επί του κεντρικού δρόμου που οδηγεί το νερό στην έξοδο. Όπως βλέπετε είναι πιο στενή από την προηγούμενη γέφυρα, είναι η μισή περίπου. Και δέχεται το νερό όλου του ρέματος. Εδώ είμαστε στη θάλασσα που εκβάλλει το ρέμα Διαβατών και όλα αυτά που είναι. Και αυτή που βλέπετε εδώ είναι η έξοδος της γέφυρας. Περιμένουμε βέβαια και βροχή και σήμερα και αύριο, αλλά αυτή είναι η κατάσταση που υπάρχει τώρα. Και όταν το νερό είναι απότομο, δεν προλαβαίνει να την διατράξει. Πρέπει να τρέχει πολλές ώρες και λίγο για να φύγει η άμμο. Έφυγε. Ο παιδικός σταθμός του οικισμού Γράγιζιάς και ο δρόμος που γίνεται σήμαρος σε κάθε βροχή. Μαζί με τα νερά που ξεσηγίζουν από τη γέφυρα του ρέματος Διαβατών, μέσω του δρόμου αυτού του κεντρικού δρόμου, φτάνουν στο χαμηλό σημείο που βλέπετε εδώ και από αυτό το σημείο κατεβαίνουν και πλημμυρίζουν όλο τον οικισμό Γράγιζιάς. Φύγαμε. Εδώ φτάνουν όλα τα νερά από τον παιδικό σταθμό, χωρίς να υπάρχει δίωδος διαφυγής. Αυτή είναι η επίμαχη. Το επίμαχο σημείο που συνέχεια πλημμυρίζει με τουλάχιστον 1 μέτρο νερό. Όπως βλέπετε ο δρόμος είναι πολύ πιο πανί. Δεξιά και αριστερά του δρόμου κάτω από τη θάλασσα είναι όλα τα σπίτια χτισμένα, υπερυψωμένα και αυτά βέβαια πλημμυρίζουν παρόλη την υπερύψωση που έχουν κάνει. Δεν υπάρχει τρόπος να φύγει το νερό προς τη θάλασσα. Ο μόνος τρόπος που υπάρχει είναι από την μέσα από εκεί κάθε φορά σπάμε τις πόρτες, σπάμε τα πτυχία για να φύγει το νερό προς τη θάλασσα. Σε αυτό το σημείο εδώ
τα νερά. Όταν βέβαια φτάσει το νερό στο επίπεδο του δρόμου, ήδη εμείς πίσω έχουμε 60-70 πόντους νερό. Ό,τι νερό φτάσει εδώ, με παρεμβάσεις, όπως βλέπετε, με σπασμένες πόρτες, με σπασμένα τυχεία και από τη μια μεριά και από την άλλη, διοχετεύεται το νερό στη θάλασσα.